Λεβεντάκια μου, άλλη μία αναβάθμιση ήρθε στο κανάλι. Πήρα tablet και θα δείτε αμέσως τώρα για ποιο tablet μιλάμε. Μισό λεπτό να το ανοίξω. Πολύ ωραία, εδώ, ναι. Τέλεια. Ωραία και απόδειξη μέσα. Αυτό κάτω. Να το ανοίξουμε κιόλας. Εδώ. Και το tablet είναι το Redmi Pad Pro. 120 Hz. Να δείτε εδώ κι εσείς εδώ. Κάντε μια παύση να τα δείτε και θα σας το διαβάσω κι εγώ. 120 Hz, 2,5K Eye Care Display. Είναι πιο καλό στα μάτια. Powered by Xiaomi HyperOS. Snapdragon 7S Generation 2 Mobile Platform. 10.000 mAh. Από εδώ λέει το χρώμα, δεν θα σας το πω, το οποίο θα το δείτε σε λίγο. 6GB μνήμη RAM. 128GB αποθηκευτικός χώρος. Αυτό είναι, δεν έχει κάτι άλλο. Πάρα πολύ ωραία. Να το ανοίξουμε λοιπόν και εδώ. Ωραία, τέλεια. Να φύγουν και τα πλαστικά πάνω. Αυτό μάλλον δεν θα το ξαναχρειαστώ. Στην άκρη. Έλα. Άνοιξε. Τέλεια. Το tablet είναι εδώ. Να το σηκώσω. Μάλλον έχει. Βαρύ. Και ένα άλλο που δεν έγραφε πίσω στα πλάγια είναι το Quad Stereo Speaker for Immersive Stereo Sound. Θα το ανοίξουμε τόσο λίγο το tablet, να το δείτε. 33W φορτιστής, καλώδιο. Τα χαρτιά του, ejector pin. Παίρνει και... είναι γιατί αν θες να βάλεις μνήμη παραπάνω. Πήγα να πω αν παίρνει και κάρτα για ίντερνετ, αλλά το έχω πάρει Wi-Fi. Αυτά είναι τα περιεχόμενά του. Εσύ στην άκρη, θα στο ληστείς αργότερα. Και το tablet είναι αυτό εδώ. Αυτό το χρώμα, μπλε το παρήγγυλα, ασημή φαίνεται στην κάμερα και στο φως, όντως γράφει Ocean Blue. Το περίμενα, να πω την αλήθεια, λίγο περισσότερο μπλε από ό,τι είναι, αλλά είναι ωραίο μεγάλο. Το προηγούμενο που είχα είναι το 2019, το Samsung Tab Alpha. Εδώ έχει την κάμερα στη μέση για να το βλέπεις έτσι και να σε βλέπουν αυτό σε βιντεοκλήση, ας πούμε, να μην το έχεις κατακόρυφα. Τώρα πλέον τα tablet το βάζουν στο κέντρο και να βγάλω φυσικά και το αυτοκόλλητο, να σας πατήσω και μία που είναι ανάποδα, το έχω. Όχι. Όχι, από εδώ φορτίζει, άρα από εδώ καλά το κρατούσα. Να το. Power button. Να πάρει το πρώτο μπουστάρισμα. Να το. Ξεκίνησε. Xiaomi, powered by Android. Αυτό ήταν λοιπόν το unboxing video. Είναι ανάποδα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Κάντε share αυτό το βίντεο αν σας άρεσε. Κάντε like εννοείται. Μοιραστείτε το και με άλλους να γίνουμε πολλοί. Να το, άνοιξε. HyperOS. Και περιμένει. Μοιραστείτε το λοιπόν για να γίνουμε πολλοί. Κάντε like, share, subscribe αν δεν έχετε κάνει. Και μέχρι την επόμενη φορά. Bye!